Καλησπέρα, παιδιά. Είμαι στο νέο Μαμάρα Χαλκιδικής. Αχαμογιάστε εδώ πέρα. Γίνεται χαμός στον κόσμο. Τώρα φύγαμε από το κέντρο, να το κέντρο εκεί πέρα. Άρα εκεί το κέντρο. Σας πω την αλήθεια. Γεια σου Δημήτρη. Τι κάνουμε εδώ. Άνοιξε την κάμερα, φίλε. Δυναμίσω. Δεν φαίνομαι. Το ξέρω, γιατί πού είσαι, το διάστημα κρυμμένος. Όχι, δεν είμαι στο διάστημα. Απλά η εικόνα είναι γκρι, δεν φαίνομαι. Πολύ απλά. Δεν μπορείς να... Έλα, βγες να μιλήσουμε, βγες. Βγαίνω. Τώρα βγαίνω. Εδώ με βλέπεις. Τώρα με βλέπεις. Βγήκα. Όχι. Άνοιξε την κάμερα, δεν μπορείς. Δεν μπορώ γιατί δεν έχει κάμερα. Ωραία, πούστα. Άνοιξε την κάμερα. Το ξέρω ότι κάνεις live στο Facebook. Το ξέρω. Τέλος το πάντων, πρώτο. υπόλοιποι, πείτε ρε και υπόλοιποι. Άμα θέλουν να σμπούνε, άμα δεν θέλουν να μην σμπούνε. Μην μπουνε. Άμα θέλουν τα παιδιά σμπούνε, Βασίλη, ας σμπούνε. Α, πώς ήταν το απόγευμα. Δεν φταίς εσύ, καθόλου δεν φταίς. Γιατί ρε, τι κάνεις ρε. Τίποτα. Τίποτα, άμα θέλουν, δεν είπα κάτι κακό, άμα θέλουν να μπουν στο live σου. Στο δικό σου live κάνω ό,τι θες. Δεν έχω κάτι άλλο να κάνω. Τέλος πάντων. Τέλος πάντων, κλείσε. Πρέπει να σε... Live είναι. Εδώ με βγάλω μια φωτογραφία τώρα. Μισό λεπτό, μισό λεπτό παιδιά, μισό λεπτό. Να δείτε εδώ. Ωραία, μαλάκες. Μισό λεπτό. Τι? Α, ναι. Φίλες, τι. Κρίμα. Πρέπει να γίνει περιστατικό εδώ πέρα, δεν το τραβάμε. Τι λέει μάγκες. Πού είστε να ανεβαίνουμε καμιά μουσική. Δημήτρης. Πού είστε. Λοιπόν παιδιά. Μουσική, περιμένετε να δούμε να βάλει μουσική από εδώ. Εσύ. Μισό λεπτό έχει.
Δυστυχώς, παιδιά, δεν έχει μουσική. Τα νέα μου ήταν το απόγευμα, ήμουν χαλαρός, μετά είδα ποδοσφαίρι και μετά τα πάντα. Συγχαρητήρια Δημήτρη, μια χαρά και εγώ τα νέα μετά τη βαριόμαστε και ξάπαμε στο κρεβάτι μου όλη την ημέρα. Θα σου πω την αλήθεια, φίλε μου. Τα σκάτω. Ναι. Λιτ. Λοιπόν, θα σου ρίξω ένα πλάνο εδώ πέρα, μισό λεπτό. Είναι ωραίο το πλάνο εδώ. Όπα, μπήκε κι άλλος. Δύο. Ποιος είναι αυτός? Καλά να περνάς έξω. Μια χαρά περνάω, φίλε μου. Μια χαρά είμαι. Τι ώρα είναι τώρα, να σου πω την αλήθεια. 10 η ώρα και είμαι έξω. Τα καλοκαίρια γιατί τα πάνε, αγόρι μου. Γεια σου, Δημήτρη. Νομίζω μπήκε και δεύτερος, αλλά ποιος είναι. Εμείς πάμε από εκεί, γιατί πήγε από εκεί πάνω. Από εκεί πήγα. Από εδώ. Καλά περνάω, αγόρι μου. Μια χαρά περνάω. Πώς δεν με πέρας καλά, ρε. Είμαι έξω 10 η ώρα, φαντάσου. Σπλάχνα. Άστο. Εσείς τι να έχετε, ρε παιδιά, πώς περνάτε. Α, δεν είμαι καλό μήνα σε όλους. Πότε Αυγούστου, σήμερα. Αυτό στο... Εντάξει, 90 είναι ενέργεια, έχει ακόμα. Τι έγινε, ρε. Ο παπαδός με κατέβει. Μα. Τζίμις Κάνας. Και μέσα. Γεια σου, Βασιστράκ. Ανέμορφα θα βρουν στα κοινωνικά τα πάντα. Τι είναι αυτό, ρε. Γκιφ. Αστέρια. Μάλιστα. Κατάλαβα. Έχουμε φάμε ρεζίλι, Δημήτρη. Σκάλα, είστε. Πώς είστε. Πείτε κανένα νέο, εσείς. Δημήτρη, άμα μπορείς, φίλε, βάλε και μια μουσική να ακούσουμε. Βάλε. Γιατί εγώ δεν μπορώ.
Βάλε κάτι να το κάνουμε. Έλα, βάλε. Παιδιά, ο επόμενος δρόμος έχει πολύ ανηφόρα. Φαντάσου έχει πάνω από... Μπράβο, το διέγραψες, εντάξει. Καλά έκανες. Ωραία. Μα κλεισμένα τα άλλα αυτό έχανα. Όπα. Εδώ. Τώρα μ' ακούς, Δημήτρη? Όχι. Μ' ακούς πάλι. Εντάξει, παιδιά, ανεβαίνω άλλη φορά. Δεν κουράζομαι πλέον. Και είναι ξαφνικό αυτό το πράγμα, ενώ παλιά κουραζόμουν. Το βλέπετε αυτό. Δεν ανεβαίνω αυτό και δεν κουράζομαι. Yes. Ναι. Δώσε και πιο παραπάνω. Πλάκα. Γιατί και το κοιτάτε εδώ, πάτε και μια ματιά από εδώ. Όπα, σκοτεινιά. Εντάξει, κάνει ένα κρύο τώρα, παιδιά, έξω. Δεν ξέρω, εκεί στη Θεσσαλονίκη κάνει κανένα κρύο. Μπερδεύτηκα, δροσιά, έχει καθόλου εδώ στη Θεσσαλονίκη και το πελεκούδι. Τι έχει. Αλλά, εδώ πέρα τώρα έχει μια δροσούλα μικρή. Τώρα το βράδυ. Τώρα ας να κουράζουμε λίγο. Δεν πειράζει, παιδιά, γυμναστική είναι. Λοιπόν, όταν εγώ πάω στο σπίτι θα κλείσω το live, παιδιά, να ξέρετε. Θα κάνω από το πρωί τώρα. Είναι και μέρα. Και εδώ το σπίτι. Παιδιά, σας κλείνω. Άντε, καλή νύχτα. Γεια σας.